Έπασχε από άνθρωπο. Θα μείνει για πάντα εκεί. Όρθια με το κεφάλι πίσω. Με το κεφάλι απροσμέτρητα ψηλά και πίσω. Τα μάτια παρμένα απ' τ' άστρα. Μάτια με μάτια με τ' άστρα. Δεν ακουμπάει πουθενά. Η ράχη της στηρίζεται στη ράχη της. Τα πόδια ανυπόδητα νιώθουν ομό το χώμα. Σ' αυτά μπορεί να βασιστεί σε ύψος απροσμέτρητο. Φορά το πιο γυμνό φουστάνι, εκείνο που απέφευγε. Φορούσε όσα την έντυναν. Ολόκληρο το σώμα βρήκε απεριόριστα το σώμα. Αυτή η άσεμνη έκθεση των φλεβών της την καθησυχάζει. Η έκριθμη δίμευση των οστών της. Νιώθει πως έφτασε αυτή η αδιάντροπη ρεύση των νεύρων της, εκεί που πάντα ένιωθε πως ήθελε να φτάσει εκεί που έφτασε. Θα, πάντα εκεί. Αβλέφαρα κοιτώντα με μάτια εξόφθαλμα στα μάτια τα άστρα. Πανόραση. Δεν έχει που αλλού και άλλο τίποτα να φτάσει. Θα, πάντα εκεί. Αμετακίνητη. Εγώ το αποφάσισα που δεν σκέφτομαι, που δεν έχω εξήγηση για αυτό που έφτασα δεν θα με καταλάβετε Θα έχουν τελειώσει οι λέξεις Αλλά ακόμα δεν θα με καταλάβετε Δεν θέλω να κλάψετε για μένα Να κλαίτε από μένα Να λέτε ότι σε συγκίνησα Να μην το λέτε Ακούστε με μόνον ολόκληρη μέχρι το τέλος μου Έλεγα Αν δεν μιλήσω δεν θα φτάσω Αν δεν σας συγκινήσω δεν θα γίνω Αν δεν με νιώσετε εσείς δεν θα σωθώ Όχι Όχι Κοιτάξτε με τώρα Εγώ το αποφάσισα Είπα εδώ θα σταθώ Εδώ για πάντα Δεν θα φύγω Έφτασα Στραφείτε όλοι προς εμένα Θα μιλήσω Ένιωθα σαν πεθαμένη ποιήση και ένιωθα σαν την πίεση που μαχαιρώνει αυτόν που δεν μπορεί να τη γεννήσει και μόνη αναγκάστηκα να γεννηθώ. Στρέψτε όλοι τα μάτια, οραστείτε με, γίνετε οι οραστές μου. Ήμουν η πίεση που δεν μπορεί να γεννηθεί και οταστείτε με, γίνετε οι οταστές μου. Και αναγκάστηκα να γεννηθώ για να μην μείνει από μένα πίσω τίποτα και αναγκάστηκα να γεννηθώ για να μην γίνει από μένα πίσω τίποτα και αναγκάστηκα για να βρεθώ εκεί όπου η γέννηση αυτή θα μ' άφηνε να φτάσω εκεί όπου σε ένα μόνο τίποτα αφήνεται να φτάσει όταν αυτό πια αναγκάζεται να γεννηθεί και δώστε μου τις λέξεις που μου κρύβετε ποτέ, ποτέ δεν μίλησα κρατάτε τις τραχύτερες κρυμμένες δεν μίλησα, ποτέ δεν μίλησα εκείνες που χρειάζομαι, εκείνες με τα δόντια, με τους γάντους, τις πιο δίστροπες, πιο δίστροφες που μπήγονται και βγαίνουν με τους πόνους, τις δίστοχες, δυσάγγιχτες. Μ' αφήσατε τον κόσμο χωρίς λέξεις. Φαντάστηκα όλες τις λέξεις που δεν είχα. Είμαι οι λέξεις που φαντάστηκα. Τώρα που έφτασα, Σταθείτε μακριά λύκη της μέρας Λύκη της νύχτας Δεν θα με φτάσετε εδώ που έφτασα Θα σας τυφλώσω με το ύψος μου Και θα σας κάψω με όλη την πίεση Που αναγκάστηκα άγραφη Μόνη μου να γεννήσω Η αγάπη Δεν υπάρχει Πόσες φορές χρειάστηκε να ξαναρχίσει για να τελειώσει πάλι στην αρχή. Τίποτα δεν την άφηνε να καταλήξει. Άρχιζε. Δεν κατέληγε. Ξανάρχιζε. Ώσπου να δει το πρόσωπό της σχηματισμένο από μέσα. Απροσχημάτιστο. Να το αναγνωρίσει άγνωστο. Θα πρόφτενε τόσες φορές. Κάθε φορά και πάντα πάλι στην αρχή. Σημείωνε κάθε αρχή πάνω στο σώμα της για να θυμάται, για να ξέρει Πόσες φορές προσπάθησε, πόσες φορές δεν έφτασε. Τόσες φορές που είχε φτάσει το μυαλό της, αλλά ποτέ η ίδια με το σώμα της. Απ' τις πολλές φορές, το σώμα της δεν είχε άλλον χώρο για φορές. Κι όμως, ήταν φτιαγμένο μόνον για το τέλος, να φτάσει από την αρχή εκεί. Εκεί να αρχίσει μόνον για να φτάσει όχι να διανύσει, όχι να διασχίσει, ούτε να προσπαθήσει. Το τέλος να είναι στην αρχή και αυτή να μην υπάρχει, να είναι μόνον τέλος, θα πρόφτενε. Τίποτα δεν την άφηνε και αυτή δεν άφηνε, όμως το άκουγε απ' την αρχή. Άφησε τις αρχές, τελείωνε να αρχίζεις και μόνον να τελειώνεις Στρίψε. Στρίψε το σώμα προς το τέλος σου. Στρίψε. Στρίψε όλο το σώμα. Το δύσκολο είναι αυτό. Το δύσκολο είναι να στρίψεις. Προσπάθησε να το ακούσει. Είναι το μόνο που αξίζει. Στρίψε το προς το τέλος του. Δεν φτάνει εύκολα κανείς εκεί. Σχεδόν κανείς δεν φτάνει. Είναι για όλους. Όχι εκείνο που είναι για όλους και όλοι το φτάνουν. Αυτό σχεδόν κανείς δεν το φτάνει πρέπει να είσαι για το τέλος. Να είναι ο προορισμός από την αρχή. Και αυτό δεν φτάνει. Χρειάζεται να το παραδεχτείς. Να μην του εναντιωθείς. Να του παραδοθείς. Στρίψε το. Είναι προορισμένο για το τέλος. Γι' αυτό φτιαγμένο είναι και το τέλος. Αποτελείωσέ το. Βγήκα στους δρόμους φωνάζοντας σαν που δεν μπορούσα να γεννήσω μόνη μου την πίεση. Μόνη μου αναγκάστηκα. Μόνη μου τράβηξα τη μαύρη σύσπαση από τα έντερά μου. Την τράβηξα με όλο τη το αίμα που σφύριζε στα χέρια μου. Τράβηξα το φρικτό σπασμό του όγκου από τα σπλάχνα μου, αχνίζοντα με βόγκου. Μου ξέσκιζε τα χέρια. Άδειασα την κοιλιά μου μόνη μου. Έκοψα με τα δόντια μου τη θηριώδη της εκτείναξη με κραδασμού τη θηριώδου γονιμότητά μου. Δείτε τα χέρια μου, τα δόντια μου. Απελευθέρωσα το κρύο αίμα μου. Το είδα δύσμορφο να πέφτει από τα ρίγη του με το πνιγμένο θρύνο νεοχνού στα χόρτα και το πάτησα. Συνέφιλιψα το στόμα που με ρόγχους μου φιλούσε τη μητρότητα. Με συγκοπή παρέλυσα τα δάχτυλα που γάντζωναν τα νύχια στην ανοιγμένη σάρκα μου και έφυγε. Έφυγε από μέσα μου αυτός ο δόλος, η προσποίηση, ο κρότος της ανάποδης ζωής. Δεν σας ζητώ να καταλάβετε. Όχι. Όχι, μη συγκινήστε. Δείτε μόνο το αίμα τώρα πώς ζεσταίνεται στα χέρια μου. Ο ταστές μου, ο μου. Είμαι η σφάγισσα του εαυτού μου. Εγώ τη γέννησα. Κανεί σα δεν μπορεί μία σφαγέννηση. Εγώ σφαγέννησα τον εαυτό μου. Σα εύχομαι να σφαγεννήσετε μόνοι σα. Τολμήστε να ζεστάνετε το κρύο αίμα σα. Εγώ τώρα με καίει. Σας εύχομαι όλη τη δυστυχία που αισθάνθηκα. Σας εύχομαι αυτό που παραδέχτηκα, αυτό που αναγκάστηκα. Σας εύχομαι όλη την ευτυχία που αισθάνομαι. Σφαγενηθείτε. Μόνοι το κρύο αίμα και στα χέρια σας να καίει. Είμαι η γεννημένη πίεση και σας το εύχομαι. Έτρεχε, στεκόταν ξαφνικά, στεκόταν κλαίγοντας, στεκόταν εξαντλώντας τη φωνή της. Έτρεχε εξαντλώντας τη φωνή της και η φωνή της έτρεχε μπροστά, μιλώντας τη φωνή της. Αφαιρέστε την καρδιά μου, αφαιρέστε μου τον κόσμο, αδειάστε με, αδειάστε με, να μην έχω μυαλό. Κάντε, ο κάντε με να μην είμαι, δεν αντέχω τη σάρκα, δεν αντέχω να έχω τόσο τη σάρκα, τόσο να θέλω να τη θέλω. Ελεύστε με, ευτυχίστε με, μειώστε μου, μειώστε τις αισθήσει. Το στόμα άνοιγε όλο το σώμα της. Σώστε με από το σώμα μου. Μη άλλο με το σώμα μόνη μου. Αφήστε με χωρίς το σώμα μόνη μου. Και να μην νιώθω. Μόνο βαστώ, Είναι αβάσταχτο το πόσο νιώθω το πόσο δέβαστο να νιώθω και αν όχι βοηθήστε με να είμαι ζώο βοηθήστε με ύπνος του ζώου βοηθήστε με του σκοτωμένου το ζώνιρο στον ύπνο του σκοτωμένου ζώου Δεν είχε πάρει τίποτα μαζί της Φεύγοντας όλα να μην αφήσει πίσω τίποτα, τα έσπρωξε, τα γκρέμισε με όλα της τα χέρια, φτύνοντας με μια αδιανόητη χειρονομία όσα μάζευε για να γεμίζει το άπατο που απατά, να το γεμίζει που δεν γέμιζε γεμίζοντας, με μια ασύλληπτη χειρονομία, εκολαπτώμενης θεάς, αντίστροφη από εκείνη που τα μάζευε όλα, τα έσπρωξε και τα αβίσωσε. Να μην μπορούν κανείς να την αναγνωρίσουν, να την ξαναγυρίσουν πίσω, να ξαναβρει όλα εκείνα κανείς, κανείς, σ' όλα εκείνα να την παραδώσουν που τα μάζευε για να τις λένε εκείνα πως υπάρχει. Τα άφησε όλα πίσω της χωρίς να αφήσει τίποτα. Α, πόσο τα είδα, με αιώνια αιωνιότητα αιώνων να τα παίρνει εκείνη η αβίσωση. Βγήκε ουρλιάζοντα και η φωνή δεν σταματούσε, ξανάρχιζε, σαν να μην άρχισε ποτέ Ενισχυμένη άδειαζε από το μένος του μυαλού της, μυελού της, ώσπου να έρθει το τέλος της φωνής, το λίο εσωτερικό του άθικτου αγάλματος. Ως τότε το απερίγραπτο γινόταν. Συναγερμός των σπλάχνων, εξοπλισμένο συλλαλητήριο οργάνων αφινιασμένων, να διαστέλλεται ο πονεμένος θώρακας σειρίζοντας ικτρά από τον σπασμό που τίναζε με δύναμη τρελών γιγάντων την αναμένη σάρκα, τα όρθια αγριεμένα κόκαλα. Όλο το σώμα να βυθίζεται με ήλινγο, να προσεγγίζει με και ξεμέσεις τον πύρινο βυθό. Να μην αντέχει τον οργισμένο του ρυθμό το αίμα και να αγωνίζεται από το αίμα να σωθεί, από τις δονήσεις του που τράνταζαν τη σιωπή, θαλάσσια, τη σάρκας και την μελάνιαζαν με τους θηβαίους ιονούς της άλλη σιωπής, της άλλη θάλασσας. Τότε, εκεί, η φωνή της ακούστηκε. Εκεί, όλη η μαζεμένη της φωνή, κουβαριασμένη η σιωπηλή φωνή της, άρχισε με τις λέξεις που αρχίζουν μόνον από εκεί, όπου δεν έχει λέξεις. Βρήκε εκείνες που δεν είναι λέξεις, που αυτές είναι οι μόνες. Δεν λένε τον πόνο. Της λέει ο πόνος. Δεν λένε την τρέλα. Της λέει η τρέλα. Της λέει ο τρόμος. Της είπε αυτή, όπως ό,τι είπε. Σαν χάρτης ανοίχτηκε του σύμπαντο, ξετυλίχτηκε του λαιμού τη ο πάταγος και γράφτηκαν και οικεσίες, σαν άστρα οικεσίες της, όπως σκοτώστε με, όπως και σώστε με. Στερέωμα νυχτερινό από γιατί δεν με λυπάστε, αποτελειώστε με, χαρίστε μου το τέλος με το έλεος. Στο τέλεος της προσευχόταν μούγκριζε οι κεσίες σε αυτήν τη γλώσσα απ' τη γλώσσα κύστερα για αυτήν την άλλη θάλασσα. Τόξευε οι κεσίες σαν άβριζε με τη φλεγόμενη ιστέρα της τα χέρια που εκλιπαρούσε να τις φάξουν. Και δεν ακούστηκε. Μέσα στην ησυχία τόσων ύπνων δεν ακούστηκε. Μούγκρισε, μούγκρισε, ως που εξακοντισμένος μη την άδειασε. Έμα από φωνή, από αίμα φωνή, ώσπου την άδειασε. Ασύλληπτη εκτόξευση μέσα από το θνητό μηχάνημα και τότε στάθηκε, όρθια, με το κεφάλι απροσμέτρητα ψηλά και πίσω, να κεραυνοβολεί τη θεία σκόνη με το εκτοξευμένο βλέμμα της, ζώο απείρου θηλυκό, με μια κοχλάζουσα σκιά να περιστρέφεται ο ήλιος γύρω του.